Καλημέρα σας και έρωσο. Η παχυσαρκία, η υπέρμετρη δηλαδή αύξηση του βάρους και συσσόρευση λίπους, αποτελεί ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα του σύγχρονου τρόπου ζωής. Σύμφωνα μάλιστα με στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ελλάδα κατέχει μια από τις πρώτες θέσεις τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες. Μαζί μας ο κ. Νικόλαος Γεωργόπουλος, Διευθυντής Χειρουργικής Κλινικής του Ναυτικού Νοσοκομείου Αθηνών και ιδρυτικό μέλος Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας Παχυσαρκίας, αλλά και μέλος της Διεθνούς Εταιρείας Χειρουργικής Παχυσαρκίας. Καλημέρα σας, κύριε Διευθυντά. Έρωσο, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ. Εξαιρετική χαρά και τιμή. Καλημέρα, Έλενα, Έρωσο. Και δικιά μου μεγάλη τιμή που βρίσκομαι στην εκπομπή σου, η οποία, από ό,τι καταλαβαίνω, καθυλώνει κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Τι ορίζετε, κύριε Διευθυντά, νοσογόνος παχυσαρκία? Εισαγωγικά θα ήθελα να ξεκινήσω με μια έννοια η οποία έχει πολύ μεγάλη σημασία, το δείκτη μάζας σώματος ή body mass index, που μας δείχνει την κατανομή του βάρους σε σχέση με το ύψος. Δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία το απόλυτο νούμερο το βάρος, όσο ο δείκτης αυτός, αυτή η κατανομή. Θεωρούμε ότι δεν είναι παχύσαρκος όταν ο δείκτης αυτός είναι κάτω από 25. Μάλιστα. Σαν νοσογόνο ή κακοήθη παχυσαρκία θεωρούμε αυτή η οποία είναι πάνω από 40. Και έχει ιδιαίτερη κλινική σημασία, διότι οι ασθενείς αυτοί, με αυτή την κλινική οντότητα καταλήγουν σχεδόν βέβαια σε θάνατο. Τι ορίζετε λοιπόν, νοσογόνος ή κακοήθης παχυσαρκία, και ποιες οι επιπλοκές της, κύριε Διευθυντά? Έχει βρεθεί ότι στα 5 με 20 χρόνια τα άτομα με κακοήθη παχυσαρκία θα έχουν σοβαρές επιπλοκές και συνήθως μπορεί να καταλήξουν και από αυτό το Ποιοι είναι εκείνοι οι ασθενείς που είναι υποψήφιοι για τη χειρουργική αντιμετώπιση της παχυσαρκίας? Η χειρουργία αρχίζουμε και μπλεκόμαστε στην αντιμετώπιση της παχυσαρκίας όταν ο δείκτης μάζας σώματος είναι πάνω από 35. Σήμερα βέβαια στην αντιμετώπιση του ζαχαρόδους διαβήτου υπάρχει και μια κατηγορία ασθενών που εμπλεκόμαστε και από το 27-28 body mass index και πάνω. Μάλιστα. Κυρίως όμως ασχολούμαστε από το 35 και πάνω, όταν υπάρχουν μέχρι το 40, όταν υπάρχουν σοβαρές συνυπάρχουσες παθήσεις, και από το 40 και πάνω με αυτούς τους ασθενείς που μπορεί να μην έχουν και καμία άλλη συνυπάρχουσα πάθηση. Και όταν λέω συνυπάρχουσες παθήσεις, εννοώ ζαχαρόδι διαβήτη, τύπου 2, αρτεριακή υπέρταση, άσθμα, υπνικές άπνοιες, δυσλιπιδαιμίες, διάφορα προβλήματα γυναικολογικά και κυρίως προβλήματα με την γονιμότητα και πολλά άλλα προβλήματα. Ποιες είναι οι επεμβάσεις που εφαρμόζονται, κύριε Διευθυντά? Τις χωρίζουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Τις περιοριστικού τύπου επεμβάσεις και τις επεμβάσεις της απορρόφησης. Θα μιλήσουμε για αυτές οι οποίες είναι οι πιο συνήθεις σήμερα. Στις περιοριστικού τύπου επεμβάσεις, οι πιο συχνή πλέον είναι η λαπαροσκοπική επιμήκης γαστρεκτομή, γιατί κυρίως γίνονται λαπαροσκοπικά οι επεμβάσεις αυτές, όλες. Όλες. Σημαντικό που το ψάχνουμε. Πολύ σημαντικό. Η επιμήκης γαστρεκτομή, αυτή την οποία ο κόσμος σήμερα, τουλάχιστον στην Ελλάδα, την ονομάζει μανίκη, από το sleeve gastrectomy. Και η πλέον αποσυρώμενη σαν επέμβαση είναι η τοποθέτηση γαστρικού δακτυλίου, που μπαίνει ένα δακτύλιο στο στομάχι, αλλά πλέον έχουν καταλήξει στατιστικά ότι ίσως δεν πηγαίνουν και τόσο καλά αυτές οι επεμβάσεις. Οι άλλες επεμβάσεις της απορρόφησης, η πιο συχνή είναι το γαστρικό bypass και η χολοπαγκρατική παράκαμψη. Πιο βαριές επεμβάσεις. Οι πιο βαριές που αφορά σε πιο υπέρβαρους ασθενείς. Να κλείσουμε με το πόσο αποτελεσματικές είναι αυτές οι επεμβάσεις και αφορούν στον κόσμο. Θα το πω λίγο διαφορετικά. Η χειρουργική της παχυσαρκίας είναι η μόνη αποτελεσματική θεραπεία που έχει μόνιμο αποτέλεσμα, δηλαδή να παραμένει λεπτός ασθενής και να βοηθάει στο να διορθώνονται οι συνυπάρχουσες παθήσεις. Δηλαδή έχουμε δει και αυτό συμβαίνει, ασθενείς με ζαχαρόδι διαβήτη να σταματούν ή να ελαχιστοποιούν τα φάρμακά τους, να εξαφανίζονται οι υπνικές άπνοιες, να διορθώνεται η αρτεριακή υπέρταση, ασθενείς δηλαδή οι οποίοι σταματούν να παίρνουν φάρμακα, να διορθώνονται οι αρθρίτιδες αρθροπάθειες, να βελτιώνται, να γεννούν γυναίκες, να εξαλείφεται η υπογονιμότητα. Είναι πράγματα τα οποία εμείς οι χειρουργοί της παχυσαρκίας τα βλέπουμε καθημερινά. Κάθε πρόβλημα έχει τη λύση του, Βεβαίως. Να κλείσουμε με αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν εξαιρετική χαρά και τιμή που ήσασταν εδώ στο Έρωσο. Έρωσο, κύριε Διευθυντά.
Έρωσο Έλληνα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Η παχυσαρκία αποτελεί σημαντικό πρόβλημα και συνοδεύεται από σοβαρούς κινδύνους για την υγεία μας. Με τις νέες χειρουργικές τεχνικές καθίσταται εφικτή η αντιμετώπιση αλλά και πρόληψη των επιπλοκών της. 5 λεπτά αρκούν για να ενημερωθείτε. 5 λεπτά αρκούν για την πρόληψη και τη θεραπεία. Γιατί η γνώση είναι δύναμη, όχι η άγνοια και ο φόβος. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Έως τότε, Έρωσο. Να είμαστε όλοι καιροί.